και πάμε να δώσουμε την καλημέρα μας στον προϊστάμενο πωλήσεων της Jeep Κουματζιάς ΑΕ, τον κύριο Τζιβανόπουλο Γιώργο. Κύριε Τζιβανόπουλε, καλή σας μέρα. Καλημέρα και σε εσάς και στους ακροατές σας και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, ναι, όντως έχουμε ακόμα τα χρόνια πολλά που τα λέμε εδώ για 40 μέρες περίπου. Τι κάνετε, πώς είστε? Δόξα τω Θεώ. Τώρα είμαστε πολύ καλύτερα με την έλευση νέων μοντέλων, αλλά θα πρέπει εσείς να τα προλογίσετε. Λοιπόν, βρεθήκαμε τις προηγούμενες τρεις μέρες στην Τζιμπου Κομματζιάς. Μας κάλεσε η Κομματζιάς ΑΕ όλους τους δημοσιογράφους στο Θεσσαλονίκη για να δούμε από κοντά και να θαυμάσουμε το Jeep Gladiator. Ένα pick-up από τη... φτιαγμένο φυσικά για την αγορά της Αμερικής πιο πολύ, αλλά και παρόλα αυτά σίγουρα θα έχει και πωλήσει και εδώ στην Ελλάδα, γιατί είναι εντυπωσιακό, ένα pick-up από την Jeep. Ακριβώς, όπως το λέτε, έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι ένα αμερικάνικο προϊόν με μακρά παράδοση στην κατασκευή τετρακίνητων οχημάτων, συμπληρώνοντας φέτος 80 χρόνια από το πρώτο μοντέλο. Και πραγματικά είναι ένα αυτοκίνητο επαγγελματικό, φορτηγό δηλαδή, απευθύνεται σε επαγγελματίες και αγρότες, με τεχνικά χαρακτηριστικά που προκαλούν δέος στην κυριολεξία. Για να πούμε λίγο τα τεχνικά χαρακτηριστικά του, για να καταλάβει ο κόσμος γιατί Jeep μιλάμε, γιατί pick-up. Λοιπόν, είναι ένα διπλοκάμπινο ανοιχτό φορτηγό, μπορεί να μεταφέρει 5 άτομα και ωφέλιμο φορτίο 265 κιλά. Έχει έναν τρίλιτρο πετρελοκινητήρα V6 που αποδίδει 264 ύπους, αλλά αυτό πραγματικά που προκαλεί δέος είναι η τεράστια ροπή του κινητήρα. Έχει 60 κιλά ροπή από τις 1.200 στροφές. Παράλληλα, το αυτοκίνητο έχει και ένα νέο σύστημα τετρακίνηση με ενισχυμένες ράβδους, με κοντές σχέσεις, οχτάρι αυτόματο σασμάν και υποπολαπλασιασμό. Μπορούμε να κλειδώσουμε το πίσω διαφορικό, αλλά ένα σημαντικό στοιχείο είναι ότι το αυτοκίνητο μπορεί να κινηθεί και μόνο με πίσω κίνηση. Επιπλέον τώρα, το αυτοκίνητο πραγματικά μπορεί να περάσει υδάτινο κόλλημα μέχρι βάθους 76 εκατοστών, με μια μέγιστη ταχύτητα 8 χιλιόμετρα την ώρα. Το χαμηλότερο σημείο από το έδαφος είναι 27 εκατοστά. Και καταπληκτικές είναι οι γωνίες προσέγγισης, διαφυγής και ράμπας. Για αυτούς που γνωρίζουν, το αυτοκίνητο έχει 41 μοίρες γωνία προσέγγισης, 18,5 μοίρες γωνία ράμπας και διαφυγής 25 μοίρες. Από μόνο του είναι μια ξεχωριστή κατηγορία. Κύριε Τζιβανόπουλε, να κλείσουμε και να σας ξανακαλέσουμε, γιατί έχουμε ένα πρόβλημα στη γραμμή. Ακούγεται συνέχεια ένας οκλητικός θόρυβος. Για να τα πούμε καλύτερα, γιατί έχουμε ένα θέμα λίγο με τη σύνδεση. Πιστεύω, κύριε Τζιβανόπουλε, τώρα ακούμαστε καλύτερα. Ναι, και εγώ σας ακούω καλύτερα. Έτσι, μπράβο. Άτιμη κινητή τηλεφωνία. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε στα καλύτερα. Jeep Gladiator. Λοιπόν, ας κάνουμε μια επανάληψη στα τεχνικά χαρακτηριστικά που προκαλούν δέος στην κυριολεξία. Το αυτοκίνητο είναι φορτηγό που μπορεί να μεταφέρει 5 άτομα και 565 κιλά ωφέλιμο φορτίο. Έχει έναν τρίλιτρο πετρελοκινητήρα V6, ο οποίος αποδίδει 264 ύπους. Αυτό βέβαια που τρομάζει είναι η θηριώδης ροπή του κινητήρα, το οποίο είναι 60 κιλά διαθέσιμη από τις 1.500 στροφές. Το αυτοκίνητο έχει αυτόματο κυβότιο 8 σχέσεων, με κοντές σχέσεις και δυνατότητα κλειδώματος του πίσω διαφορικού. Έχει όμως τη δυνατότητα να κινηθεί μόνο με πίσω κίνηση. Είναι πολύ σημαντικό για οικονομία καυσίμου βέβαια. Έτσι. Τα υπόλοιπα τεχνικά χαρακτηριστικά. Δυνατότητα διάβασης υδάτινου κολλήματος μέχρι 76 εκατοστά βάθος. Με μέγιστη ταχύτητα μέχρι 8 χιλιόμετρα την ώρα. Το χαμηλότερο σημείο του αμαξώματος είναι 27 εκατοστά από το έδαφος. Αυτό όμως που πραγματικά συγκλονίζει είναι οι γωνίες προσέγγισης, διαφυγής και ράμπας. Προσέγγιση έχει 41 μοίρες, διαφυγής 25 και ράμπας 18,5. Αυτά τα τεχνικά χαρακτηριστικά δίνουν στο αυτοκίνητο αυτό μια μοναδικότητα. Είναι από μόνο του μια κατηγορία. Δηλαδή με λίγα λόγια σου δίνεται δυνατότητα όταν το αποκτήσεις να διαλέγεις πολύ διαφορετικούς δρόμους στο να μπορέσεις να μετακινηθείς, ειδικά αν βρεθείς στην εξοχή. Ακριβώς.
Αλλά όλα αυτά συνεπάγονται και οδηγική εμπειρία. Ναι, εννοείται. Δεν σημαίνει ότι ο καθένας μπορεί να πάρει ένα αυτοκίνητο με τέτοιες δυνατότητες και να κάνει ό,τι θέλει. Πρέπει να έχει και την εμπειρία και τη γνώση. Εμείς είμαστε στη διάθεση του καθενός να δείξουμε αυτές τις ικανότητες στον κάθε ενδιαφερόμενο πελάτη. Από εξοπλισμούς πλέον, γιατί κακά τα ψέματα η τεχνολογία μας δίνει πράγματα και στο αυτοκίνητο, από εξοπλισμό, βασικό εξοπλισμό, τι έχει το Jeep Gladiator? Και τι δεν έχει, θα λέγα εγώ. Έλατε. Το αυτοκίνητο εισάγεται σε τρεις εκδόσεις. Τη Sport, την Overland και την επετειακή, 18th Anniversary. Οι τιμές του αυτοκινήτου ξεκινάνε από τα 52.900, αλλά και σε αυτή τη τιμή, στην πιο απλή έκδοση, το αυτοκίνητο έχει τα πάντα. Mm-hmm. Και όταν λέω τα πάντα, έχει από κάμερες, μπρος-πίσω, έχει σύστημα command, έχει οθόνες πολλαπλών λειτουργιών, έχει full LED φώτα, έχει αισθητήρες παρκαρίσματος, έχει select speed control και τι δεν έχει το αυτοκίνητο. Στις πιο πλούσιες εκδόσεις, διαθέτει μέχρι και inverter που μετατρέπει 12 βολτ συνεχούς ρεύματος σε μπρίζα 230 βολτ. Διατίθεται με στάνταρ και με τη μαλακή οροφή, είναι με στην τιμή δηλαδή. Λάστιχα 18 inch on mud and snow. Ό,τι ζητήσει ο πελάτης το έχει το αυτοκίνητο. Και πάμε τώρα για αυτό που συζητούσαμε μαζί στην κουμαντζιά ΑΕ με την τιμή. Ακούει κάποιος 52.900, λογικό είναι για ένα αυτοκίνητο που έρχεται από την Αμερική εδώ, δηλαδή δεν είναι ότι είναι κάπου εδώ στην Ευρώπη και εισάγεται, κατασκευάται στην Αμερική και έρχεται την άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Σωστά. Κοστίζει 52.900. Ένας επαγγελματίας τι μπορεί να κερδίσει όταν αποκτήσει ένα Jeep Gladiator στην τιμή? Καταρχάς, στα 52.900 συμπεριλαμβάνεται μέσα και ο ΦΠΑ, ο οποίος πλησιάζει τις 10.000 ευρώ σε αυτή την έκδοση. Άρα το πραγματικό κόστος, επειδή θα συμψηφιστεί ο ΦΠΑ, θα είναι 42.900. Εάν υπολογίσετε τώρα ότι πολλοί επαγγελματίες ή αγρότες μπορούν να το εντάξουν το συγκεκριμένο φορτηγό σε ένα πρόγραμμα επιδότησης του ΕΣΠΑ, έχουν επιδότηση και 50% στην καθαρή αξία του αυτοκίνητου. Αυτό σημαίνει μάλιστα ότι το αυτοκίνητο θα τους κοστίσει ακριβώς τα μισά χρήματα. Δηλαδή από τα 53 χιλιάρικα ο πελάτης θα εκταμιεύσει στο τέλος 26.000 ευρώ. Φανταστείτε ότι παίρνετε αυτό το αυτοκίνητο με αυτές τις δυνατότητες σε αυτό το κόστος. Και θα προσθέσω και κάτι ακόμα. Η εισαγωγική εταιρεία δίνει για το συγκεκριμένο όχημα 4 χρόνια εγγύηση για τα μηχανικά ηλεκτρικά μέρη, 4 χρόνια δωρεάν οδική βοήθεια. Όλα αυτά με όριο τις 160.000 χιλιόμετρα. Αλλά σας βεβαιώνω ότι το αυτοκίνητο έχει δοκιμαστεί πάρα πολύ σκληρά στην Αμερική και τα προβλήματά του είναι σχεδόν αμεληταία. Λογικό είναι, γιατί δεν το έβγαλε για κάποιο λόγο η Jeep ότι θα βγάλω ένα pick-up με το όνομα Gladiator. Δηλαδή έχει το Jeep, το brand name Gladiator, το όνομα, στο να το δώσει κάτι πιο μεγάλο, κάτι που δεν καταλαβαίνει πολλά πράγματα στο δρόμο και μάλιστα σε εκτός δρόμου διαδρομές. Πόσο μάλλον αν δεν το δοκιμάζανε και σκληρά σε συνθήκες, ας πούμε, που δύσκολα θα συναντάς αυτοκίνητα στο να πραγματοποιούν τέτοια τεστ από εταιρείες κατασκευής αυτοκινήτων. Τα είχαμε δει, ας πούμε, σε κάποια βιντεάκια. Το αυτοκίνητο βρίσκεται. Το αυτοκίνητο βρίσκεται στην Κουματζιά. Το αυτοκίνητο βρίσκεται στην Κουματζιά, στη δυτική είσοδο της πόλης, απέναντι από τη Λαχαναγορά. Θα είναι διαθέσιμο ακόμα και σήμερα, αλλά θα έχουμε και άλλο αυτοκίνητο από τις 20 Μαΐου και μετά, το οποίο θα υπάρχει συνεχώς στην έκθεση για να το δει ο ενδιαφερόμενος πελάτης. Δηλαδή, μέχρι σήμερα όποιος θελήσει, έχει το ενδιαφέρον να το δει από κοντά, βρίσκεται η καταστάση της Κουματιάς. Πού είναι οι καταστάσεις, για να έρθει κάποιος? Είμαστε ακριβώς απέναντι από την Λαχαναγορά, στη δυτική είσοδο της πόλης. Δημοσθένος 33 είναι η οδός. Μέχρι το αργά το μεσημέρι θα βρίσκεται εδώ το αυτοκίνητο και ξανά πάλι από τις 20 Μαΐου και μετά και για πάντα, θα έλεγα εγώ. Και ένα τηλέφωνο για να μπορέσει κάποιος να κλείσει ένα ραντεβού και να μάθει περισσότερα από εσάς τιμές και πώς και πώς το ότι μπορεί να αποκτήσει ένα Jeep Gladiator. Μπορεί να καλέσει ο πελάτης το 2310 75 3000. Ωράριο είμαστε μέχρι τις 8 το βράδυ. Είμαστε στη διάθεση του καθενός ενδιαφερόμενου να του παρέχουμε όλες τις πληροφορίες για το συγκεκριμένο θηρίο.
Πραγματικά θηρίο, όντως αυτό έχετε απόλυτο δίκιο. Κύριε Τζιβανόπουλε, σας ευχαριστήσουμε που είστε μαζί μας και να σας ευχηθούμε καλές και πωλήσεις. Σας ευχαριστήσω. Και εγώ να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά, με υγεία και ασφάλεια στον δρόμο. Γεια σας κύριε Τζιβανόπουλε, ευχαριστούμε.